Με τις δραστηριότητες των ανθρώπων σε αναστολή, τα ζώα φαίνεται να ανακτούν το χώρο που κάποτε, πριν κτιστούν οι πόλεις, τους ανήκε. Η κοινωνική απόσταση έχει αποδείξει ότι αποτελεί ένα πλεονέκτημα για τη γη και μια ευκαιρία για να ανανεωθεί και ανακαλύψει ξανά τις ενεργειακές της ανάγκες. Τα πράγματα φαίνονται σκληρά και εχθρικά για τους ανθρώπους, αλλά για τις άλλες μορφές ζωής είναι μια όμορφη ευκαιρία για να περιπλανηθούν και να ανακαλύψουν ξανά αυτά που τους είχαμε αρνηθεί. Θαλάσσια λιοντάρια περιφέρονται στους δρόμους των χωριών των νησιών Γκαλαπάγκος, στον Ειρηνικό. Οι ακτές στη Λίμα του Περού στη Νότια Αμερική γέμισαν από θαλασσοπούλια, καθώς οι άνθρωποι δεν επισκέπτονται πια την παραλία. Ο σκίουρος δεν διστάζει να κατεβεί από το δέντρο για να ψάξει την τροφή του σκάβοντας. Ένα πούμα άφησε τους πρόποδες των Άνδεων και περιπλανιέται στους δρόμους του Σαντιάγκο, στη Χιλή. Σε μια αυλή της Χάιφας του Ισραήλ, τα αγριογούρουνα που κατέβηκαν από το Άρος Κάρμιλο έχουν βρει τον παράδεισό τους. Ένας κύκνος και ένας μυοκάστορας κολυμπούν μαζί σε κανάλι του Μιλάνου, στην Ιταλία. Τα κογιώτες αισθάνονται σαν το σπίτι τους, περιπλανόμενα στο Σαν Φραντζίσκο των Ηνωμένων Πολιτειών. Κάπου στη Γαλλία, ένα πουλάκι βρήκε τον πιο ακατάλληλο χώρο για να φτιάξει την ανοιξιάτικη φωλιά του και να γεννήσει τα αυγά του. Τα μεγαλύτερα τροκτικά του κόσμου, τα καπιμπάρα, εγκατέλειψαν οικογενειακά τη λίμνη τους και περιπλανιόνται στο Buenos Aires, στην Αργεντινή. Το ελάφι φαίνεται να θεωρεί το χώρο δικό του στο Ζακοπάνε της Πολωνίας. Η μεγαλύτερη ασιατική αντιλόπη σεριανίζει στους δρόμους της Νόιντα, στην Ινδία. Μια αγέλη ελαφιών περπατά ανέμελη στους δρόμους της κάποτε πολύ συχναστής πόλης εκατομμυρίων κατοίκων του Χάριδαρ, στην Ινδία. Μια ομάδα από παιχνιδιάρικα κουνέλια απολαμβάνει ένα έρημο πάρκο του Μιλάνου, στην Ιταλία, ενώ τα κανάλια της Βενετίας έχουν γεμίσει από ψάρια, καθώς είναι πια πεντακάθαρα. Στο λιμάνι της Σαρδινίας στη Μεσόγειο, δελφίνια παίζουν μέσα στο πρώην πολύβουο λιμάνι. Είναι ευκαιρία να αισθανθούμε ότι πρέπει να δεσμευθούμε να μοιραζόμαστε τον πλανήτη μας με όλες τις μορφές ζωής, καθώς και να μην καταστρέφουμε και καταπατούμε τα καταφυγιά τους για να ικανοποιήσουμε την απληστία μας.